Αγάπες και σε φτάδες πως με κατήτησες και γράφω μαθηνάδες και βγάζω μόνο απάστακτος σκέψεις καημούς μεγάλους. Σκέψεις καημούς μεγάλους να μοιραστώ τα πάθη μου και με ανθρώπους άλλους μετά θα δεις πως αναργά και θα το καταλάβεις. Και θα το καταλάβεις ότι η φωτιά μου άναψες, τέτοια φωτιά θα λάβεις κι ύστερα θα παρακαλάς για να βρεθείς κοντά μου. Για να βρεθείς κοντά μου πάλι θα είναι που θα έρθει μέσα στην αγκαλιά μου έρχομαι να μη σ' αρκεί ποτέ κανένας. Ποτέ κανένας άλλος μ' αρνήθηκες εσύ σαν να ήμουν ο καθένας όπως μ' αρνήθηκες εσύ, όπως μ' αρνήθηκες εσύ σαν να ήμουν ο καθένας. Μονάχα